να μας γράφετε. Παιδιά μου, καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι, παιδιά. Να πάτε στο καλό. Στο καλό να πάτε. Και να προσέχετε. Κοίτα με, δεν προσέχετε. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι, παιδιά μου. Να πάτε, να έρθουν όλα καλά. Και να είστε καλά, παιδιά. Κοίτα με, δεν είστε. Στο καλό. Στο καλό, παιδιά μου. Όλα καλά να πάνε. Και να ξανανταμώσουμε. Να ξαναγυρίσετε. Κοίτα με, δεν γυρίσετε. Στο καλό, παιδιά μου. Καλό σας ταξίδι. Και να μας γράφετε.